το θάνατο του στα βάπτιστα νηπιακοί αλλόθρησκοι. Χαίρετε αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα θα αναπτύξω στην αγάπη σας γιατί που πάνε τα βάπτιστα νηπιακοί αλλόθρησκοι μετά το θάνατό τους. Μήπως τελικά σώζονται? Αλλά πριν πάμε όμως στο βίντεο, θα ήθελα να στηρίξετε το κανάλι μας Διδασκαλία του Ορθόδοξου Χριστιανισμού κάνοντας εγγραφή και απαντώντας το κουμπινάκι για να μην χάνετε κανένα νέο μας βίντεο. Για όσους δεν ξέρετε, είμαι ο Δημήτρης και σε αυτό το κανάλι ανακαλύπτουμε και μαθαίνουμε μαζί την Ορθόδοξη Χριστιανική πίστη στο Χριστό μας. Πριν πάμε στο βίντεο. Αν η κατάσταση ενός βρέφους βρεθεί σε επικίνδυνη κατάσταση, το μωράκι μπορεί να βαπτιστεί στις 8 μέρες. Αλλά αν το παιδάκι πεθάνει αβάπτιστο πριν ή μετά από 40 μέρες, τότε πηγαίνει προσωρινά στον Άδη. Αλλά δεν θα βασίζεται γιατί είναι πνεύμα αγγελικό. Οι γονείς όμως τότε είναι υπόλογοι στο Θεό για την πράξη τους αυτή. Μην αφήνετε τα παιδιά σας αβάπτιστα, θα το μετανιώσετε. Μετά τη Δευτέρα παρουσία του Χριστού μας, οι ψυχές των αβάπτιστων νηπίων θα βγουν από τον Άδη, αλλά δεν θα μπουν ποτέ στην ουράνια βασιλεία του Θεού. Τώρα οι αλλόθρησκοι θα κρυφθούν διαφορετικά ανάλογα με τη ζωή που έκαναν. Γιατί θα είναι άδικο κάποιοι να πάνε στην κόλαση χωρίς να είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν τον Ορθόδοξο Χριστιανισμό. Αλλά όμως αν γνώριζαν για την πίστη και διαφορούσαν ή αν έβριζαν την Ορθοδοξία ή αν έκαναν φόνους και ήταν φανατικοί με τη θρησκεία τους, τότε αυτοί θα πάνε με τον διάβολο στην κόλαση. Εάν όμως ήταν καλοί και ενάρετοι στη ζωή τους και σωστοί στη θρησκεία τους, αλλά δεν γνώριζαν ποτέ τη χριστιανική πίστη, αυτοί ναι μεν θα γλιτώσουν τα βάζανε της κολάσεως, αλλά δεν θα μπουν ούτε κι αυτοί στον ευλογημένο παράδεισο. Καθώς οι αλλόθρησκοι, όπως και τα βαπτιστά νηπία, δεν είναι βαπτισμένοι και δεν έχουν λάβει ποτέ το Άγιο Πνεύμα. Ούτε καθαρίστηκαν από το προπατορικό αμάρτημα. Αλλιώς ήταν χριστιανοί. Οπότε και για αυτούς και για τα βάπτιστα νηπία ο Θεός θα φροντίσει και δεν θα τους αφήσει έτσι και θα τους βάλει σε ένα άλλο μέρος όπου θα είναι χαρούμενοι, θα ζήσουν αιώνια εκεί, αλλά θα απουσιάζει ο τριαδικός Θεός μας. Φανταστείτε ένα παράδεισο χωρίς Θεό, π.χ. Λόγια από τον αγαπημένο μας Άγιο Γαβρίλ. Αυτά περίπου είπε, απλά εγώ τα είπα λίγο περισσότερα με δικά μου λόγια. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα προσέφομαι εγώ για εσάς και εσείς για μένα τον ελάχιστο και αμαρτωλό. Να έχετε μια υπέροχη μέρα.